Εδώ τώρα προσπαθώ να σπάσω ένα κλειδί web του γείτονα που λέγεται OT VDSL. Βλέπουμε, έχω 26.000 πακέτα και 27 τώρα από την data. Εδώ το AirCrack προσπαθεί να σπάσει το κλειδί κάθε 5.000 data. Προσπαθεί ακόμα. Δεν ξέρω πότε θα το σπάσει. Έχει αλλάξει ο πούστης password την τελευταία φορά. Το βρήκε. Key found 61, 62, 63. Έλεος. Ανεύκολο. ABC 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Τέλεια. Τελειώσαμε. Το βρήκαμε. Έτσι γίνεται δουλειά.